ομαδική κατάθλιψη. Σκέφτομαι ώρες τι είναι τα παραμύθια που τόσο πολύ μ' αρέσει να λέω και να ακούω και να διαβάζω στο παιδί μου. Τα παραμύθια είναι παρηγοριά. Τα παραμύθια είναι διδακτικά. Τα παραμύθια τα λέμε για να περνάει η ώρα. Τα παραμύθια είναι ένα ψέμα. Γιατί εδώ που ζούμε είναι η πραγματικότητα. Και τι είναι η πραγματικότητα? Η πραγματικότητα είναι οι λογαριασμοί που δεν πληρώνουμε, η ενήλικη ζωή, τα λεφτά που δεν έχουμε, το σούπερ μάρκετ, οι τιμές που έχουν φτάσει στα ύψη, οι άνθρωποι που αλληλοτρώγονται και αλληλοσκοτώνονται, η πόλωση, η δυστυχία και η κατάθλιψη. Άρα να η πρώτη σύνδεση του παραμυθιού με την κατάθλιψη. Γιατί κάνοντας αυτήν την εισαγωγή, έβαλε και τα δύο στο τραπέζι. Τι είναι η κατάθλιψη? Πριν πολλά χρόνια, ή μάλλον όχι και τόσο πολλά, απλά θέλω να το πάω στο δυνατόν πιο μακριά. Πριν 8-9 χρόνια, πέρασα για πρώτη φορά στη ζωή μου κατάθλιψη. Αγχώδη κατάθλιψη. Μου την ονόμασε η ψυχολόγος μου, πολύ καλή ψυχολόγος μου, με τα γνωστά τα δυτικά, κρίσεις πανικού, αγοροφοβία, κλειστοφοβία, διαταραχή στην διατροφή και φόβο. Φόβο και φοβία. Για όλα. Μπορεί να μην ξέρω πολλά, σίγουρα δεν ξέρω πολλά. Για την κατάθλιψη δεν ξέρω τίποτα σχεδόν. Δεν μπορώ να έχω εμπεριστατωμένη επιστημονική άποψη, μόνο βιωματική. Και αυτό θα κάνω. Γι' αυτό θα μιλήσω. Για το βίωμα. Γιατί αυτό που αφουγκράζομαι από τους ανθρώπους που είναι γύρω μου, από τον περίγυρό μου, από τους φίλους μου, από τους ανθρώπους που γράφουν στα social media, από τους ανθρώπους που δεν είναι φίλοι μου, είναι γνωστοί μου, αλλά και αυτοί το βιώνουν. Αυτό που περνάμε τώρα είναι μία ομαδική κατάθλιψη. Τι κάνουμε λοιπόν γι' αυτό? Τι κάνουμε γι' αυτό? Καταρχάς, βάζω το πρώτο τικ. Αυτό που ξέρω είναι ότι οι άνθρωποι που δεν μας αγαπάνε βολεύονται πιο πολύ όταν δεν είμαστε καλά. Βολεύονται πιο πολύ όταν είμαστε θλιμμένοι, όταν είμαστε φοβισμένοι, όταν είμαστε εύκολα εύπλαστοι. Γιατί δεν έχουμε στόχο. Οπότε, είτε αυτός λέγεται προϊστάμενός μου στη δουλειά που μου κάνει εργασιακό bullying, είτε αυτός λέγεται σύντροφός μου, είτε ανεβαίνει όλο και πιο πάνω η κλίμακα στο ποιος θέλει να είμαστε θλιμμένοι, θα προσπαθήσει γι' αυτό. Θα προσπαθήσει για να είμαστε θλιμμένοι. Και η αλήθεια είναι ότι η ζωή δεν είναι εύκολη. Η ζωή, πόσο μάλλον τώρα δεν είναι εύκολη, έτσι. Η ζωή δεν ήταν ποτέ εύκολη. Πάντα υπήρχαν πόλεμοι, πάντα υπήρχε πόλωση, πάντα υπήρχαν οι πλούσιοι και οι φτωχοί, πάντα υπήρχε ρατσισμός, πάντα υπήρχε πείνα, πάντα υπήρχαν όλα αυτά, πάντα. Τι υπάρχει όμως τώρα που δεν υπήρχε τότε? Τώρα υπάρχει ταχύτητα. Η γνώση, η πληροφορία ταξιδεύει σε χρόνο ρεκόρ. Ταχύτητα. Που σημαίνει
ότι όποιο και αν είναι το συναίσθημα, είτε είναι θλίψη, είτε είναι χαρά, δεν προλαβαίνουμε να το αφήσουμε να καθίσει μέσα μας. Άρα αυτό είναι το δεύτερο. Το πρώτο είναι ότι βολεύει να είμαστε φοβισμένοι και θλιμμένοι και το δεύτερο είναι ότι δεν έχουμε χρόνο να αγκαλιάσουμε το όποιο συναίσθημα έρθει. Το τρίτο έχει να κάνει με τις δικές μας αντοχές. Δηλαδή, μπορεί να είναι και η λύση, ας πούμε, σε αυτή την ομαδική κατάθλιψη. Αντοχές. Ίσως είναι λάθος λέξη. Θα τη βρω στην πορεία. Όταν μου συνέβη η κατάθλιψη, ήθελα πάρα πολύ να γίνω γρήγορα καλά. Αυτό που με ενοχλούσε πιο πολύ είναι ότι δεν έτρωγα. Δεν ήθελα να φάω. Είχα πάθει ανιδονία. Δεν είμαι ακόμα έμπειρη πολύ στα βίντεο και ακούτε τώρα από κάτω μια κυρία που μιλάει σε έναν κύριο και κάτι κάπως μαλώνουν, δεν ξέρω, κάτι φωνάζουν. Λοιπόν, το πρώτο λοιπόν που ήθελα να γίνω πάρα πολύ γρήγορα καλά. Είχα μια πάρα πολύ καλή ψυχολόγο, τη Ρούλα, που με βοήθησε πάρα πολύ στη διαχείριση. Έκανα γνωσιακή, συμπεριφορική και με βοήθησε πάρα πολύ στο να ανταπεξέρχομαι στη δύσκολη καθημερινότητα, γιατί οι άνθρωποι με κατάθλιψη έχουν μια πάρα πολύ δύσκολη καθημερινότητα. Είναι πολύ, πολύ δύσκολο να σηκωθούν από το κρεβάτι και να πάνε μέχρι το μπάνιο. Και όχι να βγάλουν 24 ώρες, ούτε 24 λεπτά δεν μπορούν να βγάλουν. Η Ρούλα λοιπόν με βοήθησε στη διαχείριση. Το δεύτερο που έκανα ήταν να παραιτηθώ από όλα. Παραιτήθηκα από τη δουλειά μου, παραιτήθηκα από τους φίλους μου, παραιτήθηκα από τα πάντα. Γιατί δεν ήξερα ποια ήμουν. Οπότε έδωσα στον εαυτό μου χρόνο. Περπατούσα, άκουγα μουσική, όσο μπορούσα να ακούσω, γιατί δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ. Και μέσα και από άλλους δρόμους κατάφερα τελικά να φτάσω στο φως. Επειδή ήταν και υπαρξιακό το θέμα, όπως είναι οι περισσότερες καταθλίψεις, στράφηκα και προς την εξομολόγηση και τέλος πάντων βρήκα την προσωπική μου πορεία. Αυτό που συμβαίνει μάλλον, γιατί εξακολουθεί να συμβαίνει τα τελευταία χρόνια, είναι ένας καταιγισμός άσχημων πληροφοριών, άσχημων γεγονότων. Και μετά αυτά τα γεγονότα γίνονται πληροφορίες για μας. Μία πίεση από παντού. Και αυτό που μου κάνει εντύπωση, γιατί όλοι ξέρουμε γιατί νιώθουμε αυτή την ομαδική κατάθλιψη, από εξωγενείς παράγοντες κατάθλιψη, γιατί δεν φτάνουν τα δικά μας, έχουμε και τα εξωτερικά να διαχειριστούμε, ξεκινώντας σιγά σιγά από την οικονομική κρίση, από τα μνημόνια, από την πανδημία, από τις γυναικοκτονίες, από τις παιδοκτονίες, από τις φωτιές, από τα δάση που καίγονται, όλα αυτά, μέχρι και τη δολοφονία που συνέβη χτες το απόγευμα στον Πειραιά. Όλα αυτά, όλες αυτές οι πληγές και τα τραύματα που έρχονται στο πρόσωπό μας έτσι, κάθε μέρα, για να βλέπουμε κάθε μέρα
και να νιώθουμε κάθε μέρα τον τρόμο και το φόβο και την ασχήμια και τη θλίψη και τον πόνο, μην μπορώντας να πάρουμε ανάσα, μην προλαβαίνοντας να πενθήσουμε για το ένα και να έρχεται το άλλο, όλα αυτά τα γεγονότα, η εικονοποίηση των γεγονότων, η υπερπληροφόρηση των γεγονότων, σε αντιπαραβολή μιας πέρα από τα ελληνικά τωρινά δεδομένα απίστευτης χλειδής, ομορφιάς, σιλικόνης, χρημάτων που έρχονται τόσο απλά, σταρχιδισμού, όλο αυτό το πράγμα όχι απλά θα μας αποτελειώσει, όχι απλά θα μας εξαφανίσει. Όλο αυτό το πράγμα, αυτή η θλίψη, αυτός ο πόνος, αυτός ο τρόμος και αυτή η αντιπαραβολή με την ψεύτικη ομορφιά, όλο αυτό το πράγμα, αφού μας αποτελειώσει, δεν θα αφήσει τίποτα. Στο τέλος, με εμάς φευγάτους δεν θα αφήσει τίποτα. Και εγώ έρχομαι και αναρωτιέμαι. Εννοείται, μια μεγάλη παρένθεση, ότι πονάμε για όλα αυτά που συμβαίνουν, πονάμε για τον άνθρωπο που πνίγηκε, για τον άνθρωπο που δολοφονήθηκε, πονάμε. Πονάμε για τα 3 παιδιά που πέθαναν στην Πάτρα. Πονάμε για το δάσος στον Εύρο. Πονάμε για όλα όσα συμβαίνουν και θα συμβαίνουν, δυστυχώς. Όμως τι κάνουμε για να μην αφήσουμε αυτή την παραίτηση της κατάθλιψης, την απαραίτητη παραίτηση που χρειάζεται για να φουγκραστούμε την κατάσταση, για να παρατηρήσουμε την κατάσταση. Τι κάνουμε για να μην την αφήσουμε να συνεχίσει επάπειρον, μέχρι εμείς να πεθάνουμε. Τι κάνουμε. Γιατί ήρθαμε σε αυτή τη ζωή. Η απάντησή με μένα, για μένα, είναι ότι ήρθα σε αυτή τη ζωή για να βλέπω το παραμύθι και όχι την πραγματικότητα. Ήρθα σε αυτή τη ζωή για να ξεκινάω σταυροφορίες υπέρ του φωτός. Σταυροφορίες με πολλά εισαγωγικά. Αφού παραιτηθούμε για ένα μεγάλο χρονικό ή ένα μικρότερο χρονικό ή ένα μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, την περίοδο που βιώνουμε την κατάθλιψη, μετά ξεσκαρτάρουμε, μετά κάνουμε επιλογές. Αφού καθαρίσουμε, αφού γίνουμε λευκοί πάλι, ξανανεβαίνουμε τη σκάλα. Ως άλλοι άνθρωποι. Βασικά, ως εμείς. Εμείς πραγματικά. Εμείς πραγματικά είμαστε αυτοί που δεν κάνουμε κακό. Ούτε στον εαυτό μας, ούτε στους άλλους. Εμείς πραγματικά είμαστε αυτοί που είμαστε ευτυχισμένοι, συνδεδεμένοι με την καρδιά μας, συνδεδεμένοι με το όλον. Γιατί δεν είμαστε εγώ, είμαστε εμείς. Είμαστε ένα. Όταν λοιπόν πάρουμε το χρόνο μας, το χρόνο της παραίτησης, μετά κάνουμε επιλογή. Η δική μου επιλογή
είναι το παραμύθι. Η δική μου επιλογή είναι η αλήθεια και το φως. Δεν μου λέει κανένας ότι δεν θα ξαναστεναχωρηθώ, δεν μου το υπόσχεται κανένας, ότι δεν θα ξαναπάθω κατάθλιψη, ότι δεν θα συμβούν άσχημα πράγματα στη ζωή μου. Όμως αυτό το βίντεο το φτιάχνω για σένα και για μένα, που νιώθουμε θλίψη, που νιώθουμε κατάθλιψη, αλλά δεν θέλουμε να αφήσουμε την ελπίδα να πεθάνει. Και γι' αυτό το λόγο κάνουμε την επιλογή μας. Παύουμε να είμαστε παρατηρητές. Και γινόμαστε πολεμιστές του φωτός.